Όλε για τους πράσινους που πήραν μια καθαρή και δίκαιη νίκη με 81-51. Αυτά από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, από τον Κωνσταντίνο Μελάγες και τον Θανάση Αφούλια που ήταν στο ρεπορτάζ του αγωνιστικού χώρου, από τον Μάνο Μανωσέλη που μας έδωσε το πολύτιμο σχόλιο του και από τον Βαγγέλη